Με υπέροχες θάλασσες, υπέροχες παραλίες και δείτε τι πάμε και κάνουμε. Πάμε στους Οφάδες Καρδίτσας να συναντήσουμε τον Βαγγέλη Μητρούσια, εικονική επιχείρηση. Οι μαθητές κάνουν πάρα πολύ ωραία πράγματα και χαιρόμαστε πάρα πολύ κάθε φορά και γι' αυτό και τους δείχνουμε μέσα από την περίμετρο. Έλατε να δούμε τώρα τι σκέφτηκαν τα παιδιά σε αυτή την περίπτωση. Βαγγέλη. Λοιπόν, τα παιδιά σκέφτηκαν και κάνανε κάτι πρωτότυπο. Καινοτόμα επιχείρηση, καινοτόμο προϊόν. Και θα μας το εξηγήσει εδώ η Κατερίνα που είναι μαζί μας, μία από τις μαθήτρες της Δευτέρας Λυκείου του ΕΠΑΛ Οφάδων, μαζί και οι δύο συμμαθητές της, αλλά και πολλοί άλλοι. Για πες μας, Κατερίνα, τι κάνατε εσείς? Λοιπόν, γεια σας. Αυτό είναι το προϊόν που κατασκευάσαμε. Είναι ένα φορητό εργαλείο Agrotech που κάνει 7 συγκεκριμένες μετρήσεις στο έδαφος. Όπως θα δείτε και από εδώ είναι αισθητήρες. Το βάλατε τώρα μέσα στο χώμα, εδώ που είναι τα λουλούδια, έτσι. Και τι δείχνει τώρα, για δείξε μας εδώ τώρα. Λοιπόν, από εδώ είναι ο διακόπτης, το ανοίγουμε και γράφει τις μετρήσεις όπως υγρασία, θερμοκρασία. Ναι. Και τι άλλο δείχνει? Το φόσφορο, το φόσφορο, το κάλιο, το pH, την αγωγημότητα, το άζωτο. Πράγματα που πρέπει να τα ξέρει κάποιος που ασχολείται με την καλλιέργεια, έτσι. Ναι, όπως οι αγρότες, οι γεωπόνοι. Ωραία. Τώρα για να δούμε εδώ, πάμε σε έναν άλλο μαθητή. Ο Δημήτρης εδώ. Δημήτρη, τα είδαμε τώρα εδώ, τις μετρήσεις. Τι έκανε εδώ η Κατερίνα? Ναι. Το προϊόν απευθύνεται στους αγρότες κυρίως και τους βοηθάει έτσι ώστε μπορεί να το μεταφέρει όπου θέλει εκείνος ή όποτε θέλει για να μην το πηγαίνει σε γεωπόνους για να δει τι χρειάζεται το χώμα τους. Και να δηλαδή, αυτό πάει στο χωράφι του, δεν χρειάζεται να πάρει χώμα και να το πάει στο γεωπόνο και να πήγαινε ενώ έρχεται, το κάνει, το μετράει με το μηχάνημα το μετράει και επιτόπου. βγάζει τα αποτελέσματα, έτσι δεν? Ακριβώς, επιτόπου. Για πες μας τώρα να μας πει και ο Νίκος εδώ όλη αυτή η τεχνολογία. Γεια σας. Γεια σας. Σχεδιάστηκε το κουτί, το εξωτερικό με υπολογιστή και εκτυπώθηκε με 3D εκτυπωτή. Το προϊόν αποτελείται από τον αισθητήρα, τον οποίο τον τοποθετούμε στο έδαφος, με έναν μεταφραστή, ο οποίος μεταφράζει τη γλώσσα του αισθητήρα στη γλώσσα του μικροεπεξεργαστή που υπάρχει μέσα, ώστε να μπορέσει να επεξεργαστεί τις ενδείξεις του αισθητήρα και να τις στείλει στην οθόνη που έχουμε τοποθετήσει πάνω στο κουτί. Και από εκεί τις βλέπουμε τις ενδείξεις του αισθητήρα και παίρνουμε την ανάλογη απόφαση για το πώς θα πρέπει να επέμβουμε. Πάρα πολύ ωραία. Αυτά οι μαθητές βέβαια με τη βοήθεια των καθηγητών, η κυρία Βίβια Γεωργοπούλου, η κυρία Καλτσονούδη Καλλιόπη, ο Δημήτρης ο Τσαμούρας και ο Μάνος ο Μαυρέλος είναι εδώ και θα μας εξηγήσουν πολύ γρήγορα. Θέλω να δώσω πρώτα στην κυρία Βίβια να μας πει γιατί το ονομάσατε έτσι, το όνομα. Λοιπόν, ένα πολύ σημαντικό στοιχείο του προϊόντος είναι το όνομα για να μπορέσει να πουλήσει. Οι μαθητές είχαν έμπνευση και αποφάσισαν να το ονομάσουν Guardfield από τις λέξεις Guard που θα πει φρουρός και τη λέξη Field που θα πει αγρός. Δηλαδή φτιάξανε τον μπροστάτη του αγρού γιατί στόχος τους είναι να βοηθήσει τους αγρότες. Επίσης είχαν στο μυαλό και το γνωστό γατούλι που τον καρτούν τον Garfield, οπότε παραπέμπει και εκεί. 2 σε 1 λοιπόν. 2 σε 1. Και πάμε τώρα στον κύριο στο Μαυρέλο να μας εξηγήσει γιατί όλα αυτά βοηθάνε όχι μόνο τα παιδιά να μαθαίνουν, αλλά και την περιοχή, γιατί είναι μια αγροτική περιοχή, κύριε Μαυρέλο. Και μια περιοχή που χτυπήθηκε έτσι, να το πούμε και αυτό, ότι ένας λόγος που τα παιδιά το σκέφτηκαν ήταν και αυτός. Αυτός ήταν ο λόγος, γιατί αυτό να πω την αλήθεια, το ξεκινήσαμε από πέρσι. Ήταν πέρσι ένα project το οποίο το κάναμε και ήταν καθαρά τεχνολογικό. Εμπνευστήκαν τα παιδιά και εμείς οι καθηγητές από αυτή την καταστροφή που μας έπληξε πέρσι. Θέλαμε να κάνουμε κάτι που να έχει σχέση με τη γη. Έχουμε ακούσει πάρα πολλά για την ερημοποίηση που μας περιμένει ίσως σε κάποια χρόνια, σε κάποιες δεκαετίες, για την αλλαγή του κλίματος, οπότε θέλαμε να κάνουμε ένα προϊόν το οποίο να βοηθάει τον αγρότη να κάνει πιο σωστή διαχείριση των πόρων που έχει, όπως είναι το νερό και το λίπασμα. Οπότε είχαμε κάνει πέρσι μια προσπάθεια. Φέτος, βέβαια, η προσπάθειά μας ήταν πολύ μεγαλύτερη, γιατί αυτό το τεχνολογικό προϊόν προσπαθήσαμε να το κάνουμε προϊόν πια σε έναν διαγωνισμό, το JA Greece, ο οποίος ας πούμε έχει να κάνει πια με επιχειρήσεις. Μάλιστα. Οπότε, ενώ το τεχνολογικό κομμάτι το είχαμε, τώρα ήταν τριπλός και τετραυλός ο κόπος μας, γιατί είχαμε να κάνουμε όλο αυτό το πράγμα. Πολλά συγχαρητήρια και στα παιδιά και στους καθηγητές. Τα παιδιά νοιάζονται για τον τόπο τους, το δείχνουν και μέσα από τέτοιες εργασίες. Πολλά συγχαρητήρια, μπράβο σας. Πάμε και στα Χανιά να συναντήσουμε τον Περικλή Κουκλή.